Πρώτο Επάλειο Ανίνων. Συμμετείχαν μαθητές της Δευτέρας τάξης. Συντονίστρια δράσης Σουγγαρίδη Σοφία. Καθηγήτρια μαθηματικών και πληροφορικής. Είμαστε μαθητές του πρώτου επαγγελματικού λυκείου Ιωαννίνων. Η εργασία μας έγινε στο πλαίσιο δράσης για το σχολικό έτος 2024-2025. We are students of the first vocational high school of Ioannina. Our work was done in the context of action for the school year 2024-2025. Το πρώτο επαγγελματικό λυκείο Ιωαννίνων βρίσκεται στα Ιωαννίνα. Τα Ιωάννινα, γνωστά και ως Γιάννενα ή Γιάννηνα, είναι πόλη της Ηπείρου, έδρα του Δήμου Ιωαννιτών και πρωτεύουσα της Περιφερειακής Ενότητας Ιωαννίνων. Επίσης, αποτελούν την έδρα και μεγαλύτερη πόλη της περιφέρειας Ηπείρου καθώς και της αποκεντρωμένης διοίκησης Ηπείρου Δυτικής Μακεδονίας. Ο πληθυσμός της πόλης ανέρχεται στους 64.896 κατοίκους και του ευρύτερου Μητροπολιτικού Δήμου στους 113.978 σύμφωνα με την απογραφή του 2021. Τα Ιωάννινα βρίσκονται στο βορειοδυτικό τμήμα της Ηπειρωτικής Ελλάδας, στο κέντρο του ομώνυμου λεκανοπεδίου. Είναι μία από τις μεγαλύτερες πόλεις της Ελλάδας με πλούσια πολιτιστική παράδοση και σύγχρονες αναπτυξιακές επιχειρήσεις. Μεταξύ των πολυπίκυλων γεωγραφικών χαρακτηριστικών της περιοχής ξεχωριστή θέση κατέχει η λίμνη Παμβότιδα, που παράκειται της πόλης. Στην πόλη των Ιωαννίνων έχει έδρα το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων από το έτος 1970. Πολιούχος των Ιωαννίνων είναι ο νεομάρτυρας Άγιος Γεώργιος ο Ιωαννίνης, ο οποίος εορτάζεται στις 17 Ιανουαρίου. Ονομασία. Για την ονομασία της πόλης υπάρχουν αρκετές εκδοχές χωρίς όμως να είναι επιβεβαιωμένες. Η μια είναι ότι ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Ιουστινιανός μετέφερε τους κατοίκους της Ευρείας στην περιοχή του Κάστρου, την οποία οχύρωσε και έδωσε το όνομα του. Αυτό βασιζόταν στις αναφορές του ιστορικού Προκόπιου, στο έργο του περί κτισμάτων. Άλλη εκδοχή είναι ότι η πόλη αναπτύχθηκε πρώτα γύρω από το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Πρόδρομου, το οποίο έδωσε το όνομα στην πόλη. Μια άλλη εκδοχή αναφέρει ότι το όνομα προήλθε από το όνομα Ιωαννίνα, το όνομα της κόρης του Βελισσάριου, στρατηγού του Ιουστινιανού. Άλλοι πάλι πιστεύουν ότι οφείλεται στον πρώτο οικιστή της πόλης, τον Ιωάννη, γιο του Αλεξίου Κομνηνού. Κατά καιρούς έχουν αναφερθεί διάφορες εκδοχές για την ονομασία της πόλης. The first Epel Ioanninon is located in Ioannina. Ioannina, also known as Giannina or Giannina, is a city in Epirus, Greece, the seat of the municipality of Ioannina and the capital of the regional unit of Ioannina. It is also the seat and largest city of the region of Epirus as well as of the decentralized administration of Epirus, Western Macedonia. The population of the city is 64,896 residents and of the wider metropolitan municipality 113,978 according to the 2021. Ioannina is located in the northwestern part of mainland Greece, in the center of the homonymous basin. It is one of the largest cities in Greece with a rich cultural tradition and modern development enterprises. Among the diverse geographical features of the region, Lake Pamvotida, which is adjacent to the city, holds a special place. The University of Ioannina has been located in the city of Ioannina since 1970. The patron saint of Ioannina is the new martyr Saint George of Ioannina, whose feast day is celebrated on January 17th. There are several versions for the name of the city, but they are not confirmed. One is that the Byzantine Emperor Justinian moved the inhabitants of Evroia to the area of the castle, which he fortified and gave its name. This was based on the reports of the historian Procopius, in his work on buildings. Another version is that the city first developed around the monastery of Ius Ioannis Prodromos, which gave the name to the city. Another version states that the name came from the name Ioannina, the name of the daughter of Belisarius, Justinian's general. Others believe that it is due to the first settler of the city, John, son of Alexios Komnenos. Various versions have been reported over time for the name of the city. Οι τομείς του πρώτου Επάλειου Ιωαννίνων είναι: τομέας μηχανολογίας. Τα μηχανολογικά επαγγέλματα απαιτούν οργανωτικές ικανότητες, μεθοδικότητα και ιδιαίτερη υπευθυνότητα για την εκτέλεση των μελετών που εκπονεί ο μηχανολόγος μηχανικός. Ακόμα, σημαντικά προσόντα για τα επαγγέλματα αυτά είναι η ευχέρεια στο τεχνικό σχέδιο, στους υπολογισμούς και στις μετρήσεις, καθώς και η καλή αντίληψη των μηχανών ή του χώρου. Ο δυναμισμός, η συνέπεια και η πρακτική σκέψη είναι επίσης θετικά προσόντα για την άσκηση των επαγγελμάτων. Τέλος, απαιτούνται διοικητικές ικανότητες συνεργασίας και επικοινωνίας και ομαδικό πνεύμα, διότι συχνά οι επαγγελματίες αυτοί αποτελούν μέλος μιας ομάδας εργασίας.
Τομέας ηλεκτρολογίας, ηλεκτρονικής και αυτοματισμού. Οι εργαζόμενοι στα ηλεκτρολογικά και ηλεκτρονικά επαγγέλματα χρειάζεται να διαθέτουν ευσυνειδησία, υπευθυνότητα, δυναμισμό, συνέπεια, μεθοδικότητα και τάξη κατά την εκτέλεση των εργασιών. Επίσης, απαραίτητη είναι η δεξιότητα στη σχεδίαση μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή, καθώς και γνώση της νομοθεσίας που αναφέρεται στα δημόσια και ιδιωτικά έργα. Οι επαγγελματίες αυτοί χρειάζεται να είναι προσεκτικοί και τακτικοί. Να διαθέτουν σταθερότητα, μεγάλη ακρίβεια και ικανότητα συντονισμού κινήσεων. Απαραίτητα είναι επίσης το ενδιαφέρον για το αντικείμενό τους, η επινοητικότητα και ο δυναμισμός. Απαραίτητη είναι ακόμη η ικανότητα εκτέλεσης απλών μαθηματικών υπολογισμών, η επιδεξιότητα στο χειρισμό εργαλείων και μηχανημάτων και η ικανότητα αντίληψης χώρου, μορφών και σχημάτων. Τέλος, οι επαγγελματίες αυτοί απαιτείται να έχουν μυϊκή δύναμη, σωματική ευληγησία και ευκινησία. Τομέας πληροφορικής. Η πληροφορική με τις εξειδικεύσεις της διαδραματίζει πλέον έναν κορυφαίο και με ολοένα αυξανόμενη σημασία ρόλο στις εξελίξεις της τεχνολογίας και της επιστήμης σε διεθνές επίπεδο. Τα επαγγέλματα πληροφορικής απαιτούν ερευνητική και δημιουργική σκέψη, εφευρετικότητα, φαντασία, οργανωτικές και ερευνητικές δεξιότητες, μεθοδικότητα στην εργασία και υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης και συνεχούς κατάρτισης στο αντικείμενο και τις νέες τεχνολογίες. Οι απόφοιτοι μπορούν να εργαστούν σε επιχειρήσεις, οργανισμούς, εκπαιδευτικές μονάδες και άλλα, καθώς επίσης και σε φορείς που χρησιμοποιούν προϊόντα και υπηρεσίες πληροφορικής. The sectors of the first EPL Ioannina are Department of Mechanical Engineering. The mechanical professions require organizational skills, methodicality, and special responsibility for the execution of the studies prepared by the mechanical engineer. Also, important qualifications for these professions are fluency in technical design, calculations, and measurements, as well as a good understanding of machines or space. Dynamism, consistency, and practical thinking are also positive qualities for practicing the professions. Finally, administrative skills, cooperation and communication skills and team spirit are required, because often these professionals are part of a work team. Electricity, electronics, and automation sector. Workers in the electrical and electronics professions need to have conscientiousness, responsibility, dynamism, consistency, methodicality, and order when performing tasks. Computer design skills are also essential, as well as knowledge of legislation relating to public and private projects. These professionals need to be careful and regular. To have stability, great precision, and the ability to coordinate movements. Interest in their subject, resourcefulness and dynamism are also essential. The ability to perform simple mathematical calculations, dexterity in the handling of tools and machines, and the ability to perceive space, forms and shapes are also necessary. Finally, these professionals are required to have muscular strength, physical flexibility, and agility. Information technology sector. Computer science with its specializations now plays a leading and increasingly important role in the developments of technology and science at the international level. IT professions require investigative and creative thinking, inventiveness, imagination, organizational and research skills, methodical work, and a high level of education and continuous training in the subject and new technologies. Graduates can work in companies, organizations, educational units, etc., as well as in organizations that use IT products and services. Πρώτο επάλειο Ανινών.